ξεκινάμε έτσι τη συζήτηση, βάζανε και φωτιά κάθε χρόνο. Επομένως, αυτοί οι 5.000 τόνοι που δικαιωθούν στο συγκεκριμένο σημείο κινδύνεται να τεινάξει όλη την Ελλάδα, αλλά σίγουρα τη Λακωνία στον αέρα. Και θα σας πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Εάν ερχόντουσαν κάποιοι και λέγανε ότι αυτή η περιοχή σε ακτίνα 3 χιλιόμετρων κηρύσσεται μη γεωργική έκταση και ό,τι προϊόν έχει παραχθεί θα πρέπει βάσει της εγκυλασιμότητας του Δουβλίνου να επιστραφεί από τα ράφια του σούπερ μάρκετ προς έλεγχο διοξινών, στο Βέλγιο ή στην Ολλανδία ή στην Αμερική θα ακουγόντουσαν, στην Αυστραλία, ότι όχι από τη Λακωνία, το ξηροκάτι που είναι αυτό, γενικότερα, από την Ελλάδα θα λέγαμε. Άρα θα μας έπαιρνε όλους εκείνο που δεν μας έπαιρνε. Όταν και εσείς ακούσατε ότι έγιναν διοξίνες στα πρωτόκολλα του Βελγίου, το 1899, δεν σκεφτήκατε ότι είναι μια μικρή σχετικά περιοχή που έχει πρόβλημα. Είπατε Παναγία Βόηθα, τα πρωτόκολλα του Βελγίου εγώ τα ξαναπλησιάζω. Έτσι δεν είναι? Επομένως, καταλαβαίνουμε ότι το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων σκουπιδιών, και εδώ μιλάμε για σκουπίδια, δεν μιλάμε καν για απορρίμματα ή απόβλητα ή προϊόντα, μιλάμε για καθαρά σκουπίδια, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ μεγάλη πολιτικής, οικονομικής και κοινωνικής και περιβαλλοντικής αξίας. Τεράστια. Τώρα το χώνεις κάτω από το χαλί συνέχεια και να το πατάς και να βγαίνουν τα ζουμιά κάτω από το χαλί σου, δεν νομίζω ότι είναι το καλύτερο για να ζήσεις. Πάντως σημασία έχει από το να πετάμε οπουδήποτε να έχουμε τουλάχιστον κάτω από αυτή την ανοησία που ζούμε τόσα χρόνια, ένα. Έστω ένα. Αλλά το να βάζεις παντού, πάντως σας λέω ότι αυτό έκλεισε, και επίσης αυτό είναι ένα μικρό ντοκιμαντέρ 17 λεπτών, έχει βραβευτεί με κοινό τρόπο σε διάφορα ντοκιμαντέρ. Οπότε θυμάμαι φεστιβάλ ντοκιμαντέρ το τελευταίο που έχει βραβευτεί είναι στη Χαλκίδα. Λοιπόν, εδώ λέγομαι Σταύρος Αγγελόπουλος, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και μπορούμε να ξεκινήσουμε την παρουσίαση. Κύριε Αγγελόπουλε, να πούμε μόνο δύο κουβέντες. Αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα που πραγματοποιείται αυτή η συνάντηση, η ενημέρωση, η εκδήλωση. Σας ευχαριστώ όλους εσάς που είσαστε εδώ και φυσικά και τον κύριο Δήμαρχο Ναυτιλέων, Δημήτρη Κωστού, που μας κάνει την τιμή. Είναι τόσο σημαντικό αυτό το θέμα που συζητάμε και έχουμε την ευκαιρία να έχουμε δίπλα μας ένα ζωντανό παράδειγμα στη Σπάρτη και όχι στη θεωρία, αλλά στην πράξη. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να πάρουμε εμείς εδώ που ζούμε και όσοι έχουν την ευαισθησία και τη διάθεση και την όρεξη να πραγματοποιήσουμε στην περιοχή που ζούμε, στον τόπο που ζούμε, την ανακύκλωση στο σπίτι, γιατί πολύ σωστά λέει και ο κ. Αγγελόπουλος, πηγή, σκέφτεται κάποιος για μια πηγή που είναι στο βουνό πάνω, αλλά εννοούμε το χώρο που ζούμε, το σπίτι ή την εργασία μας ή τη δημόσια υπηρεσία, να γίνει πράξη αυτό για να γλιτώσουμε πρώτα απ' όλα το περιβάλλον και να είμαστε πιστευτοί στα παιδιά μας ότι ο χώρος που ζούμε, που έχει γύρω μας την Επίδαυρο, τις Ζουχίνες, τον Μπούρτσο, τον Παραμίδο, όλο αυτόν τον πολιτισμό, ότι δεν είναι μόνο αυτό που μας άφησαν οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι, αλλά και εμείς σήμερα πρέπει να αποδείξουμε ότι σεβόμαστε το περιβάλλον και ότι αυτός ο πολιτισμός έχει μια συνέχεια. Γιατί μόνο έτσι θα αφήσουμε. Γιατί όπως λένε πολύ σωστά, τα παιδιά δεν ακούνε αυτά που τους λέμε, αλλά παρακολουθούν αυτά που κάνουμε. Και μέχρι στιγμής αυτό που κάνουμε σίγουρα δεν μας τιμά και σίγουρα δεν τιμά την πόλη που ζούμε. Ο κ. Αγγελόπουλος μπορεί να συνεχίσει. Εγώ με το μικρό χρονικό διάστημα που το γνωρίζω, έχω αισθάνομαι και την οικειότητα να το πω και Σταύρο, μία ομάδα εδώ στο Ναύπλιο με τις ίδιες ανησυχίες σε θέματα περιβάλλοντος και ανακύκλωση στην πηγή και μέσα από το ίντερνετ και μέσα από το Facebook δημιούργησε μια ομάδα και αυτή η ομάδα πήγε λίγο πιο κάτω και έκανε το πρώτο βήμα να συναντηθούμε σε ένα χώρο όπως και έγινε και η πρώτη μας εκδήλωση να είναι κάτι που να έχει να κάνει με ένα παράδειγμα που είναι δίπλα μας. Γι' αυτό ευχαριστούμε τον κύριο Αγγελόπουλο που είναι εδώ και του δίνω μέσα στον λόγο να ξεκινήσει την παρουσίαση. Να σας ευχαριστήσω που
Μας δέχεστε, με δέχεστε. Θα ευχαριστήσω εδώ που είναι παρόν και ο κύριος Δήμαρχος. Δεν είναι τυχαίο να ξέρετε ότι τέτοια πρόσωπα να συμμετέχουν σε τέτοιες εκδηλώσεις. Έχω μιλήσει πάνω από 400 περίπου φορές και δεν σας κρύβω ότι ελάχιστες φορές είναι ότι οι άνθρωποι της εκπροσωπούμενης εξουσίας ενός τόπου παρακολουθούν σε τέτοιες παρουσιάσεις. Είναι τιμή που βρίσκεται εδώ πέρα. Το κύριο Δήμαρχο το ξέρω, δεν ξέρω αν θυμάστε. Για τη συναντιόμαστε τώρα σε άλλες εκδηλώσεις, λόγω και εγώ έχω εκλεγεί το σύμβουλο στη Σπάρτη. Αλλά αυτό είναι άσχετο που βλέπετε, αυτά γίνανε πριν κάνω ασχοληθώ με οτιδήποτε αυτό το διοικητικό. Δεν είναι καμία σχέση με την αυτοδιοίκηση. Η κύριε είναι πολύ πιο ευρία από μένα, πάρα πολύ. Δεν έχω καμία σχέση με αυτό. Αυτό η μοίρα το έφερε να είναι και σε αυτό τώρα. Θα προσπαθήσω, βλέποντας όλους εσάς, να πάω την παρουσίαση σχετικά γρήγορα, γιατί εκείνο που έχει πιο μεγάλο ενδιαφέρον δεν είναι τι λέω. Είναι σημασία τι βλέπετε και ίσως μετά από τις ερωταποκρίσεις να πει κάποιο συμπέρασμα. Αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό. Αυτό το λέω από την δική μου εμπειρία. Πάντως πρέπει κάτι να δείξουμε, αλλά δεν είναι μόνο το κάτι. Ο καθένας από εδώ μπορεί να πάρει έστω μια εικόνα. Μια εικόνα ίσως 1000 λέξεις, ίσως 1000 ιδέες. Αυτή είναι που βλέπετε η κατάσταση στο εξωτερικό. Είναι πριν 3 χρόνια είχα πάει στο Βέλγιο με μια παρέα να δούμε πώς πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι σε κάποιες περιοχές, δεν είναι άγιοι αυτοί, να ξέρετε για τους συγκεκριμένους λόγους, αδειάζει ένα πρωί Δευτέρα στα οργανικά προδιαλεγμένα από την πόλη του Μπρέχτ. Βέβαια δεν είναι παράξενο. Αλλά πριν προχωρήσω, πριν πούμε οτιδήποτε, και θα πούμε αρκετά, ίσως να φτάσουμε και σε αντιπαράθεση με κάποιους ή κάποιες, θέλω να θεωρήσουμε και να μιλήσουμε τι είναι το ΑΒ, το αλφάβητο δηλαδή, σε μια διαχείριση απορριμμάτων, αποβλήτων, σκουπιδιών. Σας εξηγούμε από την αρχή, εγώ γύρω μου, και νομίζω θα συμφωνήσουμε, δεν βλέπω σκουπίδια. Βλέπω άτακτα, λυριμένα που έλεγε ο Θουκυδίδης, υλικά, τα οποία ήταν διαχωρισμένα, θα ήταν προϊόντα μιας οικονομίας, πολύ της μόδας τελευταίο καιρό, κυκλική οικονομία. Δεν το ξέραμε. Αλλά ξαφνικά το χάσαμε και αυτό το ξαναβρήκαμε. Έχει πολύ μεγάλη σημασία τελικά να ξεκαθαρίσω ότι εγώ τη λέξη σκουπίδια τη χρησιμοποιώ μόνο απλώς για τον λόγο και σε ελάχιστες περιπτώσεις. Δεν βλέπω πουθενά σκουπίδια πλην ελαχιστοτάτων περιπτώσεων. Επομένως είναι απόβλητα που έχω να αποβάλω από το σπίτι μου, από την εργασία μου και το εργοστάσιο μου. Είναι ευκαιρία να θέσουμε τώρα ένα μοντέλο, να το πω έτσι, διαχείρισης αποβλήτων. Θα ακούσετε και πολιτικό λόγο μέσα, θα ακούσετε και πρακτικό λόγο και ένα μοντέλο. Δεν σημαίνει τι γίνεται. Δεν σημαίνει ότι εφαρμόζουμε πουθενά αυτό το πράγμα που θα δείτε τώρα 100%. Όμως κάποιος πρέπει να πει πώς θα έπρεπε να είναι και να πέσουν μετά όλα τα χρώματα και οι πινελιές του καθενός. Έχει σημασία όμως να ορίσουμε το πλαίσιο συζήτησης και στόχο. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω, πολύ σημαντικό, και το λέω αμέσως, ποιο είναι το α μιας αλφαβήτου στη διαχείριση των απορριμμάτων. Πάμε, όλοι το ξέρουν. Σε ποιον ανήκουν τα απόβλητα. Ποιος είναι ο ιδιοκτήτης του, προσέξτε, αν ο ιδιοκτήτης είναι ο κάτοχος, πόσο κοστίζουν, ποιος πληρώνει, ποιον πληρώνει, τι είναι όφελος και τι είναι κέρδος. Με αυτά που σας είπα σχεδόν τελείωσε ουσιαστικά η παρουσίαση μου. Γιατί αν απαντήσουμε τώρα σε ποιον ανήκουν τα απόβλητα, θα ήθελα να μου πείτε σε ποιον ανήκουν τα απόβλητα. Πείτε, δεν έχω πάρει, κάνουμε λίγο διάλογο που θα τα σταματήσω να μιλάω μόνος μου. Σε ποιον ανήκουν τα απόβλητα. Σε όλοι. Σε εσάς. Μάλιστα. Συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Είστε πολύ μπροστά γιατί κάποιοι λένε άλλα πράγματα. Πάνε στο Β. Δεν θα μιλήσω καθόλου σήμερα για το Β. Αλλά θα το πω επειδή είναι ευκαιρία του Δήμαρχου. Το Β δεν είναι του Δήμου. Καταλαβαίνετε, μην πω και αναλύσω το Β, δεν είναι του Δήμου. Δηλαδή, αν εγώ δεν θέλω να το πετάξω αυτό του Δήμου, επόμενο. Μετά τι θα κάνουμε είναι άλλη ιστορία. Είναι Β. Γ είναι η περιφέρεια. Δ είναι το κράτος. Ε είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και πάει λέγοντας. Αλλά το Α είναι δικά μας. Όλα. Από οργανικά και ό,τι θα δείτε γύρω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Άρα, λύσαμε τα δύο πρώτα θέματα. Ποιος είναι ο ιδιοκτήτης, είναι δικά μου. Στο σπίτι μας και σκεφτείτε το σπίτι σας τι έχετε αυτή τη στιγμή και θέλετε σήμερα το βράδυ, αύριο, μεθαύριο τη Δευτέρα να απορρίψετε, δικά σας. Πόσο κοστίζουν, μεγάλο ερώτημα. Εκατομμύρια ευρώ. Και δεν είναι, ξέρετε, μόνο το πόσο κοστίζουν τώρα και το βλέπετε στο λογαριασμό της ΔΕΗ, όσοι ξέρετε. Και μια ερώτηση, όσοι ξέρετε πόσο πληρώνετε για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Ξέρει κανένας εδώ πέρα. Αν ξέρει κάποιος ακριβώς πόσο πληρώνει για τη διαχείριση των απορριμμάτων.
Όχι για τον ηλεκτροφωτισμό. Κανένας. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο για κάποιον εργολάβο να μην ξέρει κανένας πόσο πληρώνει. Εάν σας πω δώστε μου τώρα 3 ευρώ, θα μου δώσει κανένας. Όχι. Ούτε εγώ θα. Αλλά κανένας δεν ξέρει πόσο ακριβώς πληρώνει για κάτι που κάθε μήνα πληρώνει. Πληρώνει όμως. Και καλά κάνει γιατί γίνεται μια εργασία. Ποιο πληρώνει? Μεγάλη ιστορία δεν την αναλύσουμε τώρα. Καταλαβαίνετε πάλι τι εννοώ. Πληρώνει έναν οργανισμό, έναν Δήμο, ο Δήμος θα προσπαθεί να κάνει εκείνο, κράτος, περιφέρειες. Και θέλω να ξεκαθαρίσω από την αρχή, για να μην παρεξηγηθώ σε όλη τη διαδικασία που θα μιλάμε, άλλο όφελος μιας δράσης, μιας διαδικασίας και άλλο κέρδος. Στην έννοια θα το δούμε τώρα επιχειρησιακά. Κέρδος είναι εγώ κάνω μια πράξη μαζί σας, μου κοστίζει 100, το πουλάω 101, κέρδισα 1. Ο όφελος μπορεί να μου κοστίζει 100 και να τελικά να βρω έναν τρόπο να το διαχειριστώ, να μου θέσει χειρίζομαι και να βάλω πίσω 90. Όφελος. Αν δεν το κάνω, αυτό είναι 100. Αν πολλαπλασιάσουμε και άλλες έννοιες, πιθανόν περιβαλλοντικές που είναι ακοστολόγητες, πάμε στα δισεκατομμύρια. Αν μου γίνει ένα πιπί, ένα υδροφόρο ρίζο, τι να το υπολογίσω αυτό. Έτσι δεν είναι. Ποιος θα κάνει το νερό του παλιάρου. Αλλά αν μιλάμε για οικονομικά μεγέθη ενός επιχειρηματία, μιας επιχείρησης, είτε είναι δήμος, είτε είναι κράτος, είτε είναι επιχείρηση, έχεις το κόστος διαχείρισης και το όφελος, που μπορεί να είναι αρνητικού πρόσημου στο τέλος. Μείον 10. Άλλο μείον 100, άλλο μείον 10. Λύσαμε αυτά τα βασικά και πάμε τώρα να δείτε πώς γινόταν μια Κυριακή απόγευμα σε αυτή την πόλη. Έτσι είχαν βγάλει σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο οι φίλοι μας οι Ευρωπαίοι. Το χειμώνα ανακυκλώσιμα ήταν η μέρα που θα βγάζανε αυτά τα διάφορα υλικά, γυαλί, χαρτί και υπόλοιπα. Ελπίζω να το βλέπετε. Αν και δεν συνηθίζω να βάλω πολλά πράγματα σε μια διαφάνεια. Γίνεται πάρα πολλοί λόγος, πάρα πολλές φορές τελικά πιανού είναι για τα απόβλητα. Όμως 4042 στην Ελλάδα το 2012 μπήκε η εφαρμογή της οδηγίας του 98-2008 σε μία από τις πολλές παραγράφους ορίζει ποια είναι η ευθύνη και ποιος είναι τελικά με λίγα λόγια ο ιδιοκτήτης αυτόν που θέλει να αποβάλει από το σπίτι, το γραφείο και την βιομηχανία. Ποιος είναι? Λέει πολύ ξεκάθαρα στο άρθρο 24 ευθύνη για τη διαχείριση των αποβλήτων έχουν μια αρχική παραγωγή ή άλλοι κάτοχοι αποβλήτων, είναι λιγονομικίστικα αυτά. Πραγματοποιούν οι ίδιοι την επεξεργασία των αποβλήτων ή αναθέτουν την επεξεργασία σε έμπορο, θα δείτε σε άλλο οργανισμό, αν θέλετε τι είναι έμπορο, ή σε οργανισμό, ή σε επιχείρηση που εκτελεί εργασίες επεξεργασίας αποβλήτων ή μέσω διαγωνισμού με δημόσιο ή ιδιωτικό οργανισμό συλλογής αποβλήτων σύμφωνα με το άρθρο 14-29. Πολύ σωστά τα λέω. Μπορεί ποτέ να τα ρίξω εγώ στο Β, στο Γ. Άλλο πρώτα είναι δικό μου. Και κάποιος είναι υποχρεωμένος να μου πει πώς θα το διαχειριστώ. Το κόστος είναι πλέον φανερό ότι όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο ορυπαίνουν θα πληρώσει. Εσείς ρηπαίνετε, εγώ ρηπαίνω στο σπίτι μου, πολύ λίγο, εγώ θα πληρώσω. Δεν ήρθα εγώ να πάω ούτε στον γείτονα, ούτε στον άπλο, να πάω εγώ τα κόμματα παράγοντα δικά μου, σας πάρει να πληρώσει ο κύριος στον άπλο. Μου φταίει. Ούτε κάνω γείτονά μου. Πολύ σημαντικό και αυτό και έχουμε συμφωνήσει νομίζω όλοι. Και το λέω αυτό με την ιδιότητά μου τώρα, σαν δημοτικό σύμβουλο σε κάποιες συνελεύσεις λαϊκές που κάναμε, 13 στον αριθμό, όλοι συμφώνησαν ότι ο καθένας πρέπει να διαχειριστεί τα δικά του. Δεν του φταίει ο γείτονάς του. Πολύ σημαντικό κομμάτι. Πρέπει όμως να μάθουμε πραγματικά την πραγματική αξία των απορριμμάτων μας στο περιβάλλον, στην οικονομία και στην κοινωνία. Αυτοί οι τρεις παράμετροι μεταφράζονται σε μια άλλη λέξη αειφορία. Αν συνδυάσει σε μια ισόρροπη κατάσταση αυτά τα τρία πράγματα, το περιβάλλον, την οικονομία και την κοινωνία, έχει αειφόρο ζώσα κατάσταση. Αν κάτι από αυτά δεν είναι σε ισορροπία, έχει πρόβλημα. Το προηγούμενο ώρα σίγουρα μιλήσαμε για σουπίδια. Που απορρίπτονται και καίγαμε. Σήμερα μιλάμε για απορρίμματα προϊόντα. Η καινούργια λέξη που θα μου επιτρέψετε σήμερα από εδώ και ελπίζω να πάρω αυτό το μικρό λιθαράκι πρέπει να τα δείτε τώρα σαν προσωπικά σας με κάποιο τρόπο προϊόντα. Ναι, μεν το χρησιμοποιήσατε αυτό το μπουκάλι, δεν το θέλετε το καιρό το νερό και αυτό το αγοράσετε. Το νερό το αγοράσετε. Δεν αγοράσει κανένα νερό για να αγοράσει μπουκάλι. Νερό αγοράσει. Αλλά ξαφνικά μέσα σε δευτερόλεπτα έχουμε την παραγωγή ενός υποπροϊόντος. Προϊόν. Το οποίο αυτό που βλέπετε εκεί πέρα κοστίζει αυτή τη στιγμή, αν το πουλήσουμε το ΠΕΤ, κοστίζει 380 ευρώ τόνος. Αυτό το πάρα πολύ χρήσιμο υλικό. Συνήθως πάει στην Κίνα, το ξεπλένουν λίγο, το φτιάχνουν και σε ανακυκλώσιμη μορφή το πουλάνε αυτή τη στιγμή $1.100.
Πόσα δεμάχια είναι περίπου, έτσι, για να. Τώρα μην το πούμε, γιατί είναι διακόψεις ότι έχω πάρα πολλά, έχω να πω, θα τα δείτε όλα μπροστά. Αυτό το κομμάτι τώρα, φανταστείτε ότι πουλιέται σε πρωτογενή μορφή για ανθρώπινη κατανάλωση και είναι $400. Δεν μπορώ να πω ότι αυτό είναι σκουπίδι. Ξαρτιέται το νερό και το πέταξα. Άρα θέλω να περάσουμε στην έννοια και νομίζω ότι αν καταφέρουμε αυτό σήμερα θα δώσουμε πολύ μεγάλη βοήθεια και στην κοινωνία μας και στο Δήμο μας και παντού, ότι να τα δεις σαν προϊόντα σου. Τώρα θα μου πείτε, θα έρθει κανένα στο σπίτι σας να σας βοηθήσει πώς θα τα διαχειριστεί, το όχι. Μόνο σας το κάνει. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει στο σπίτι σας. Και θα δείτε τι το λέω. Επομένως τώρα, όταν τσίπου μπαίνει στη διαδικασία, ένας θα έχει ένα προϊόν. Να μπει και στη διαδικασία να το διαχειριστεί, εδώ είναι ουσιαστικά το κομβικό σημείο της όλης της προσπάθειας που ξεκίνησε το 2011, ότι ξαφνικά εγώ θα ήθελα και εσείς πιστεύω να βρω ένα όφελος. Δεν μπορώ να το κάνω για να το κάνω, γιατί μέχρι στιγμή το μόνο που μας έλειψε τόσα χρόνια, γενικότερα και στην Ευρώπη ακόμη, είναι ότι κάνε λέει ανακύκλωση, κάντε λέει ανακύκλωση, και δεν κάνει ανακύκλωση. Δεν κάνει ανακύκλωση. Και τελικά χτύπησε η ευαισθησία των πολιτών ένα πλαφόν. Και δεν είναι δουλειά του κάνει ανακύκλωση. Η δουλειά του να πάει στη δουλειά το πρωί, να πάει να φάει την οικογένειά του και να κάνει μια δραστηριότητα. Όσο ευαίσθητο είναι κάθε, να σε μια ανακύκλωση. Όφελος δεν είχε. Και εδώ θα επιμείνω λίγο στο περιβαλλοντικό που ήταν εντάξει, σωστά με την κοινωνία, ήταν οικονομικό τελικά όφελος. Όλοι νιώθουμε ότι κάποιος μας κοροϊδεύει. Εμείς δουλεύουμε, σωστά κάνουμε, και κάποιος σε ομιχλώδες πεδίο μας κοροϊδεύει. Και χωρίς να ξέρουμε και λεπτομέρειες, βρίσκουμε δημάρχους, περιφερειάρχες, κυβερνήσεις, ότι άντε με τους κλέφτες, εργολάβους, δαβατζίδες, έτσι λέμε. Δεν ξέρουμε όμως τι γίνεται, γιατί ακριβώς είναι ένα ομιχλώδες τοπίο. Μπαίνεις μέσα, δεν μπαίνεις μέσα, ποιος κερδίζει, δεν το ξέρεις. Κάτι γίνεται όμως. Όλοι αυτό νιώθουν. Σήμερα θα δείτε ότι αυτό που νιώθουμε όλοι δεν είναι τίποτα άλλο από να κοιτάμε τον εαυτό μας. Και να απαιτήσουμε οργανωμένα να έχουμε αυτό το όφελος. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Δεν μας λέει τίποτα ο αγαπητός Δήμαρχος, ούτε αύριο το πρωί εσείς αν έχετε την παρέμβαση του. Γιατί διαχειριστής είναι ο άνθρωπος, όπως και εγώ, όπως και εσείς. Δεν μου φταίει κάποιος δίπλα μου. Με τα προϊόντα μου, τα οποία μπορώ να διαχειριστώ στην κυκλική οικονομία, θα δείτε τώρα δισεκατομμυρίων ευρώ. Ο τρόπος τώρα, ένας πολύ καλός τρόπος για να γίνει επιχειρηματικότητα, γιατί δεν κάνουμε τελικά το άλλο που είπαμε, είναι η κοινωνική πολυμετρική εταιρεία. Οποιαδήποτε μορφή. Εγώ βέβαια έχω απορρίψει προσωπικά αρκετές από τις μορφές εταιρεών που υπάρχουν στον νόμο, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιος μπορεί να διαλέξει μια εταιρεία, ένα επιχειρηματικό σχήμα. Κερδοσκοπικό, μη κερδοσκοπικό, συνεταιρισμού, όλα αυτά δεν παίζουν κανένα ρόλο να ξέρετε τι είναι στα κομμάτια. Παίζει να αποφασίσουμε πώς το διαχειριζόμαστε. Αυτό που είδατε, που θα δείτε τώρα, δημιουργήθηκε για πρώτη φορά στην Ελλάδα το 2011 και από όσο γνωρίζω, επειδή έχω επισκεφτεί και με έχουν καλέσει στην Ευρώπη αρκετές φορές να μιλήσω για το εγχείρημα και στην Ευρώπη, σαν τέτοια αντίληψη που θα δείτε δεν είχε ξαναγίνει, σαν τέτοια μορφή επιχειρησιακή επιχειρηματικότητα κομμάτων σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Τώρα να μην πούμε καλά ότι είμαστε περήφανοι, ευχαριστώ πολύ. Το ονομάσαμε για επικοινωνιακούς λόγους. Να ξέρετε, λακωνική μέθοδο διαχείρισης απορριμμάτων. Και στα αγγλικά μεταφράζεται Laconian Method of Waste Management. Θα έπρεπε όμως να πουλήσει ακόμη πιο πολύ και να ονομαστεί σπαρτιάτικη μέθοδος, να πουλείται πιο έμφυα στο εξωτερικό. Ναι, αλλά θα μου πω, ξέρετε, επειδή κανένας δεν αγαπάει τον άλλο, θα μου λέγανε όλοι εκεί στην Λακωνία οι σπαρτιάδες, φίλος μου ο Γιάννης ο Βελκιώτης, θα φώναζε. Άρα αναγκάστηκα για να δώσουμε μια αποδοχή της διαχείρισης να το ονομάσουμε λακωνική μέθοδος, που δεν είναι και άσχημη η έκφραση. Αλλά πιο σωστά κρίνω θα ήταν να ονομάσουμε σπαρτιάτικη μέθοδος, για εμπορικούς λόγους ή διαχειριστικούς λόγους. Αυτά όλα που σας περίπου τώρα είναι αυτό που μου έχουν πει κάποιοι, αυτό το πράγμα είναι μια άλλη ματιά στη διαχείριση, είναι το κλικ στην αντίληψη, η χειροτονία και η επιχειρηματικότητα είναι δευτερεύοντα. Τώρα πετάω σκουπίδια σε ποιον πού ή αποθέτω προϊόντα. Πολύ μεγάλη σημασία, θα μου επιτρέψετε να σας το πω αυτό, ο τρόπος που χρησιμοποιώ το ρήμα. Πετάω ή αποθέτω. Τεράστια διαφορά. Δεν πετάω. Μετά πετάω, ήδη έχω δώσει μια εντολή, καταλαβαίνετε τι εννοώ, κεφαλικά στα παιδιά, πέτα, τι πετάω. Άρα σου το πέταξα. Τι με το πάει. Άλλο αποθέτω, άλλο διαχειρίζομαι. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και αυτά της μόδας, φωτοβολταϊκά, αιωλικά, βιομάζα, γεωθερμία, υδροελεκτρικά. Είναι αυτά που λένε όλοι και επενδύει γενικότερα ο παγκόσμιος οικονομικός κολοσσός σε διάφορα από αυτά τα είδη. Υπάρχουν όμως και τα απορρίμματα. Και τα απορρίμματα, τα απόβλητα είναι ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Κάθε υλικό έχει μια μορφή ενέργειας μέσα.
Μπορώ να σας πω πολύ περισσότεροι από αυτοί που βλέπετε από όλα αυτά που είδαμε προηγουμένως. Άρα, αν έχεις διαχωρισμένα όλα αυτά τα υλικά που σε βασικές αρχές είναι τα οργανικά, και θα μπορούσες μέσα από τα οργανικά να παράξεις αντίστοιχο κόσμο, βιοαέριο, μετά από κόσμο, παύλα λίβασμα, εάν πας στο χαρτί, αφήστε τα ξέρουμε όλοι, πλαστικά, γυαλί, μέταλλο, αυτά τα 5 είδη είναι θεμελιώδη είδη της διαχείρισης των απορριμμάτων μας, αποβλήτων μας στο 90%. Οργανικά, χαρτί, πλαστικό, γυαλί, μέταλλο, φτάσαμε το 90%. Αν τα αναδείξουμε όλα αυτά, καλύτερα να μην χρησιμοποιήσω καμία λέξη, σκουπίδια. Τώρα τα τηγανέλα είναι υγρά, απλώς είναι πολύ χρήσιμα για αυτά, μιλώ από αποχετεύσεις, μέχρι τώρα τα πετάγαμε, τώρα ανακαλύψαμε ότι αυτά έχουν μια σημασία. Εγώ θα πω κάτι, ακόμη και καντήλι να καίει κάποιος, ένα καντιλάκι να βάζει να το καίει το τηγανέλι, ό,τι το είναι μια μορφή επεξεργασίας, επαναχρησιμοποίησης μιας ενέργειας που αλλιώς θα το πέταγε, στο έδαφος. Το τέλος είναι και τα δρανή, τα οποία έχουμε ανάγκη στην επαναχρησιμοποίηση. Αυτές είναι γνωστές εικόνες που βλέπετε συνήθως στα ίντερνετ, πώς μπορεί κάποιος να καταλάβει ότι όλα αυτά τα υλικά έχουν μέσα τους ενέργεια, έχουν αξία, έχουν χρήματα. Τώρα, αυτή την ιδέα που συζητάμε, πολύ απλά είναι μια ιδέα σε εθνικό επίπεδο, πολύ εύκολα. Είναι σε τοπικό επίπεδο, διαδημοτική, άρα μιλάμε για ένα κύτταρο ενός δήμου, ένα γειτονικό δήμο. Φυσικά ένα νομό, και αν θέλετε, θα μπορούσα να πω δύσκολα να το λέμε και σε συνοικιακό επίπεδο. Θα δεις μια συνοικία που κάνει ένα δεν το κάνει, θα μπορούσε να είναι. Ξαφνικά τι εννοεί ένα συνοικία. Μια συνοικία που να έχει 100.000 κόσμο. Αυτή τη φωτογραφία την έχω για έναν απλό λόγο. Είναι ένα παζλ. Τι βλέπετε εδώ πέρα, τι παρατηρεί κάποιος. Θα σας βοηθήσω για να κερδίσουμε χρόνο. Κάτι έχει ο άλλος. Ναι, υπάρχει μια διαφορά ότι όλοι αυτοί οι κάτω είναι κλειδωμένοι. Είναι κλειδωμένοι. Δεν υπάρχει ανοιχτός κάπως. Στους πολιτισμένους αυτούς που είναι από Γαλλίες, Ισπανίες και Γερμανίες και Αγγλίες, δεν υπάρχει κάπως ανοιχτός. Τελευταία φορά που θα πάει τώρα στην Αγγλία, ακόμα και η αλυσίδα τώρα. Δημόσιος κάπως. Αυτό δείχνει ότι ο πολιτισμός είναι πολύ σχετικό πράγμα. Αν ήταν πολιτισμένοι και αυτοί οι άνθρωποι, θα ήταν ανοιχτοί κάτω, όπως στην Ελλάδα. Φτάσανε και αυτοί του έχουν όλους κλειδωμένους. Με τρύπες. Λεπτομέρεια θα μου πείτε, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Δεν υπάρχει ανοιχτός κάπως πουθενά στο εξωτερικό. Αν υπάρχει κάπως. Του Γεωργίου, όπως ξέρετε, δεν υπάρχει κάπως. Το λέω για να μην λέμε ότι είμαστε εμείς απολύτως. Πολιτισμένοι είμαστε με τον βαθμό που έχουμε τους κάνους ανοιχτούς μια χαρά είναι. Αυτό που βλέπετε είναι από το εργοστάσιο του Μπρέχτ, πάλι από το 1992, που είναι φαν και από επιστήμη, του να πάρει το οργανικό και να το κάνει μεθάνιο μέσα από μια αναερόβια ζύμωση από μικροοργανισμούς, να παρακτήσει ένα αέριο, το οποίο μπορεί να το κάψει με μηχανή, να παράξει νερό και διοξείδιο του άνθρακα και να έχει θερμότητα και ηλεκτρισμό. Αυτό είναι πως από το 1992 διαχειρίζεται αυτή τη στιγμή 90.000 τόνους οργανικά το χρόνο και παράγει ουσιαστικά θέρμανση, ηλεκτρισμό και το κόσμο. Αυτά βλέπετε κάποια εργοστάσια δεξιά πάνω είναι στη Ρώμη, που είναι οι Κρήτες Αθήνους, αριστερά είναι στην Ιαπωνία και κάτω είναι το εργοστάσιο που μιλάγαμε προηγουμένως. Εδώ είναι μια άλλη μορφή πυραερίου, γιατί υπάρχουν διάφορες μορφές που είναι υλικά που έχουν πολύ υγρό. Χειροστάσια, νοοτροφία, γουστάσια, σφαγεία, χυμοποιία, όλα αυτά πάνε σε μια άλλη μορφή καζανιού. Τώρα όλα αυτά μου πείτε ότι δεν γίνεται, εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ εύκολο. Γίνεται, μόνο αυτό που σας συζητάω από την διαδικαστική συνείδηση. Σίγουρα είμαστε υπεύθυνοι και σίγουρα μπορούμε με αυτόν τον τρόπο που συζητάμε σήμερα εδώ να ρυθμίσουμε το μέλλον του τόπου μας. Είμαστε εμείς υπεύθυνοι και κανένας άλλος. Τα κέρδη τώρα, παύλα, ωφέλη, όπως θέλετε ονομάστε τα, με αυτή τη διαδικασία που θα περιγράψουμε σε λίγο, τελειώνω σε λίγο, μένει στον τόπο μας. Δεν θα έρθει κανένα Σπαρτιάτης, ούτε κανένα από τον Αύγουστο στη Σπάρτη για να το κάνω εγώ. Τι να το κάνεις εσύ, να το κάνω εγώ εδώ. Γιατί γίνεται. Δείτε λίγο ενδιάμεσα τι σημαίνει να κάνεις διαλογή στο σπίτι ή στο εργοστάσιο ή στο γραφείο ή στην διαλογή στην πηγή που λέγεται λίγο πιο ακαδημαϊκά των υλικών αυτών των 6 θεμελιωδών ρευμάτων. Αρχή, πλαστικό γυαλί, μέταλλο, οργανικά και υπόλοιπα. Αν τα διαχωρίσετε αυτά, θα δείτε ότι εργαζόμενοι, παράδειγμα, παίρνω η Λακωνία με 90.000 κατοίκους, το κιλοκυμένο, ένα λεπτό την ημέρα να δουλέψει κάποιος, δεν το χρειάζεται παραπάνω. Αν και 90.000 το κάνουμε αυτό, είναι η μεγαλύτερη επιχείρηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη Λακωνία, 215 εργάτες. Δουλεύουν 7 ώρες. Ποιος υπάρχει μια επιχείρηση σε εσάς με 215 εργάτες? Όχι.
Αυτή όμως είναι η προσπάθεια που κάνουν 2.000 άνθρωποι και αντίστοιχα περίπου στην Αγγλία. Αυτό το πράγμα σημαίνει σε αξία, άμα κάτσει και πόσο αξία είναι αυτό το 1 λεπτό που ασχολείται, είναι αυτό. Είναι 60 περίπου εκατομμύρια ευρώ σε 25 χρόνια. Δεν νομίζω ότι είναι εύκολο. Δηλαδή δεν βάζω τόπους μέσα, δεν βάζω υπεραξίες, τίποτα. Απλά λεφτά να βάζεις καθαρά λεφτά χωρίς καμία υπεραξία, ούτε τόπους. Δηλαδή να αφήσετε μια παρακαταθήκη σαν ένας νομός 60 εκατομμύρια ευρώ στα παιδιά σας. Ανταπόδοση σήμερα, λυπάμαι που θα το πω, είναι 0. Δεν παίρνεις τίποτα. Πληρώνεις μια διαδικασία. Μέχρι στιγμής, καλά λες, δηλαδή πρέπει να πάμε παρακάτω. Εγώ πιστεύω με αυτό το μοντέλο που σας περιγράφουμε τώρα, θεωρώ ότι μπορεί να κερδίσουμε εμείς και μπορεί να γίνουμε περίπου 100 εταιρείες σε όλη την Ελλάδα. Όπως θα βράμε 100 εταιρείες και εκπροσωπούν περίπου 100.000 ανθρώπους. Αυτό σημαίνει 500 εκατομμύρια ευρώ διαχείριση ωφέλους εσόδου σε υλικά. Εδώ. Το οποίο αντιστοιχούν αύριο το πρωί σε 25 έως 40.000 θέσεις εργασίας. Και αυτό μπορεί να γίνει σε εθνικό επίπεδο από μισό έως 1 δις. Ας σας πούμε όμως και λίγα νούμερα, γιατί οι Έλληνες μας αρέσουν σε τα νούμερα. Μην πρέπει να ζουν στο εξωτερικό, 3 λαοί λέει αρέσουν πάρα πολύ τα νούμερα. Οι Έλληνες, οι Αρμένοι και οι Εβραίοι. Τάξω. Αυτό θέλετε εσείς πάρτε. Το βιοαέριο, μισό μεγαβάτ, μια πολύ μικρή μονάδα, 500 κιλοβάτ, έχει ένα ετήσιο έσοδο με τα νούμερα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή 1,1 εκατομμύριο ευρώ. Άστο. Χαρτί όμως, αυτή τη στιγμή θα τα δείτε, είναι από το χειρότερο χαρτί που υπάρχει. 50 ευρώ έως πολύ καλής ποιότητας χαρτί φτάνει τα 150 ευρώ. Θα σας πω ποιο είναι το καλύτερο χαρτί. Αν μπορούσαμε τα νοσοκομεία και τα πακέτα τα τσιγάρα σας να βάλετε χώρια, στα νοσοκομεία είναι πολύ καλής ποιότητας, έχουμε φάρμακα μέσα. Όταν τα πουλήσει αυτά στη βιομηχανία, κάνει περίπου 840-150 ευρώ τόνος. Θα πείτε ένα τόνο χαρτάκι αυτό και μέσα θα πήγαν φάρμακα. Ναι, αυτά. Πλαστικά. Τα βλέπετε, γυαλί το ίδιο, μέταλλα το βλέπετε, το 950 είναι το αλουμίνιο φυσικά. Αυτά τα κουτάκια που είναι πλαστικά. Τα τηγανέλια αυτή τη στιγμή σήμερα που μιλάμε γύρω στα 520 μέχρι 700 ευρώ, έμαθα στην Κρήτη του το 800 ευρώ. Αν καλά τώρα. Τα αδρανή είναι μια άλλη ιστορία, θα συζητήσουμε άλλη ώρα. Έχει να κάνει την επαναχρησιμοποίηση των αδρανών από 2 έως 5 ευρώ. Είναι το κόστος στην ουσία της διαχείρισης όλων αυτών των μυρίων τόνων που παράγει ο κάθε πολίτης. Στην Ελλάδα, μέσον όρο, ο καθένας μας κάθε μέρα παράγει 8 κιλά απόβλητα μπάζα την ημέρα. Δεν τα παράγουμε, εμείς θα παράγει κάποιος άλλος, δεν εργαζόμενος για εμάς, αλλά 8 κιλά μας έτσι την ημέρα. Μετά με ηλεκτρονικές συσκευές, μπαταρίες και υπόλοιπα όλων αυτών, το οποίο προσέξτε το πρόσημο, δεν είναι πάντες για να διαχωρίσω τίποτα. Είναι μείον, κύριος Δήμαρχος θα το ξέρει καλύτερα και το όλοι μας εμείς, μείον 40 ευρώ, μείον 60 ευρώ. Άλλοι λένε εγώ δεν πληρώνω τίποτα, λέει τα πετάω, με αλλά πληρώνει στο ιδιωτικό αυτομάτων που τα σπρώχνει, καταλαβαίνετε. Υπάρχουν εκεί κάποια έξω, μπορεί να είναι 10 ευρώ, 12 ευρώ, 15 ευρώ, αλλά σε ένα χιτί αργότερα, σε ένα υπόλοιπα, ένα πραγματικό κόστος είναι από 40 έως 60 ευρώ. Το μυστικό είναι άλλο όμως. Μιλώντας εδώ όπως μιλάμε, να κάνουμε μια μαθηματική συμφωνία, εάν τα διαχωρίσουμε σαν προϊόντα, το 10% θα είναι υπόλοιπα. Παπούτσια, ρούχα, στρώματα, παπλώματα, όλα αυτά του είδους. Η σακούλα της ηλεκτρικής σκούπας που καθαρίζουμε, ξέρετε, το σπίτι μας, το βάζουμε. Τρίχες και κάποια υλικά τα οποία έχουν χρώματα μέσα, είναι λίγο πολύ. Δεν μπορεί να κάνει το βλέπει αυτό και αυτό πραγματικά είναι σκουπίδι. Η τεχνολογία ακόμα δεν με βοηθάει. Και πα τώρα και λες αυτό είναι 10% υπόλοιπο. Το πα σε ένα χιτί, το παραδίδει στη σιγαριά και σου μοιράζει το σπίτι. Στην ουσία, επειδή είναι ακριβώς το 10%, είναι σαν να πλήρωσε στην ολική διαχείριση να έχει το πίσω μέρο του κεφαλιού σου και αυτό που στοιχίζει 5 ευρώ. Επί του συνόλου των απορριμμάτων. Γιατί δεν παράγει 100% στο σπίτι, είναι το 10%. Άρα βλέπετε ότι εδώ αρχίζει πλέον να παίζει μια σχέση και να αρχίζει να δημιουργείται η εμπιστοσύνη του μιας κοινωνίας τι θα κάνει το υπόλοιπο. Όλοι τώρα σε παγκόσμια κλίμακα, όπου φανταστείτε στον πλανήτη, παράγουμε καθημερινά απορρίμματα, προϊόντα και πρέπει όλοι μαζί τώρα όλα αυτά να τα διαχειριστούν. Είτε είσαι στην Ζιμπάμπουε, είτε είσαι στην Αυστραλία. Η εταιρεία τώρα αυτή που βλέπετε ιδρύθηκε από 30 λάμπρες.
Το λέω λάθο, δεν ήταν μόνο Σπαρτιάτες, ήταν και εκτός Παγγελματιάτες, ήταν και διάφορα. Και τότε το 2011 ήταν υποχρεωτικό για να ιδρύσει μια ΑΕ να βάλει ο καθένα σύνολο 60.000 ευρώ. 2.000 ευρώ ο καθένα. Έτσι φτάσαμε τα 60.000 με το απίστευτο άθλο ότι ο καθένα τότε το 2011 μέσα στην κρίση, αυτά δεν γίνονται, ξέρετε, όλα αυτά τα αντιμετωπίσαμε. Βάλαμε από 2.000 και φτάσαμε τα 60.000 για να ιδρυθεί η εταιρεία. Αλλιώ δεν μπορούσε να ιδρυθεί η εταιρεία. Τώρα αλλάξαμε πράγματα. Τώρα φτιάχνει μια εταιρεία με 1 ευρώ. Αυτή τη στιγμή που σα μιλάω σήμερα είναι επικαιροποιημένο το στοιχείο. Είναι 850 μέτοχοι. Έχουν μετοχές. Μπορεί να έχετε από μία μετοχή του 1 ευρώ, γιατί έχουμε ξεκινήσει αυτό το μοντέλο, μπορεί να έχει 100 ευρώ, 200 ευρώ κτλ. Δείχνει όμως κάτι, ότι ο καθένας εμπιστεύεται το ονοματάκι του σε μία προσπάθεια, έστω και με 1 ευρώ. Αυτό εννοώ για να μην κουραζόμαστε τι σημαίνει μέτοχος με 1 ευρώ. Τίποτα σημαίνει. Σημαίνει ότι έχω εγγράψει το όνομά μου, γιατί θα δείτε. Επιτρέψτε να το πω, κάποιοι δεν θέλουν να βάλουν ούτε 1 ευρώ, γιατί πολιτικά ή κοινωνικά ή οτιδήποτε μπορεί να φανταστείτε θα εκτεθεί το όνομά του. Δεν το περίμενα και εγώ, δεν σα λέω καινούργιο γι' αυτό, ότι αφήστε το που είναι κυρία Λιγόπουλο, μην με βάλετε. 1 ευρώ δεν το έκανα. Όχι, ξέρετε, αν άκουσε το όνομά μου, λέει, μπορεί κάποιοι να μου πούν γιατί συμμετέχει σε αυτή την προσπάθεια. Μάλιστα. Αυτό, παιδιά, ειλικρινά σα λέω, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, δεν το περίμενα. Ότι μέσα από μια διαδικασία να συμμετέχει κάπου, θα εκτεθεί στην κοινωνία. Θα πας λέει στο άλλο στρατόπεδο. Εδώ που βλέπετε το πρώτο ραδιοφωνικό μήνυμα δεν θα σας το βάλω, απλώς θα σας πω ότι όλη αυτή η προσπάθεια από το 2011 υπήρξαν πολλά ραδιοφωνικά μηνύματα. Και για να γίνει αυτό, προσέξτε τώρα, δεν είναι τυχαίο, θέλει έντονη τηλεοπτική παρουσίαση όλης της προσπάθειας. Με τοπικό κανάλι, φυσικά συζητήσεις και αναλύσεις. Θέλει τηλεοπτικές συνεντεύξεις. Θέλει ραδιοφωνικές συνεντεύξεις. Θέλει εφημερίδες με πρωτοσέλιδα και όχι μόνο γιατί έτσι γίνανε. Ηλεκτρονικές εφημερίδες, ξέρετε, τα blogs και όλα αυτά. Ραδιοφωνικές διαφημίσεις σε καθημερινά 10 φορές την ημέρα. Κάθε ώρα, από τη 10 το πρωί στις 8 μέχρι το απόγευμα, έχεις ένα σποτάκι. Διάφορα σποτάκια. Δεν έχει σημασία. Δεν φαντάζεσαι ότι κάνω πολλά λεφτά. Κάνω από 150-200 ευρώ το μήνα. Να δώσει ένα μήνυμα στην κοινωνία σου. Τώρα βλέπετε ότι υπάρχουν έντυπα φυλάδια και έγινε και ένας διαγωνισμός σε επίπεδο σχολείου, γιατί όλο αυτό που βλέπετε την λακωνική βιονικιακή έχει το λογότυπο της αποτελείται από 4 παπαγαλάκια, τα οποία φτιάχτηκαν από το νηπιαγωγείο, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο. Δεν το έχετε δει ακόμα, έχει οριστεί τώρα και είναι διαγωνισμός. Φτιάχτηκαν 350 παπαγάλοι, μας επετέφθη ουσιαστικά το Υπουργείο Παιδείας κτλ. Αλλά ταυτόχρονα τότε, γιατί έχουν γίνει επίσημες ειδήσεις, ταυτόχρονα έδωσε την άδεια να κάνει η Google διαγωνισμού στα σχολεία. Το να κάνει μια εταιρεία πολιτών στον τόπο της ένα διαγωνισμό για ένα παπαγάλο, απαγορεύεται. Τα έχω όλα αυτά τα χαρτιά. Είναι πολύ χρήσιμο. Αλλά η Google την ίδια εποχή μπορούσε να κάνει. Τα παιδιά που κερδίζανε. Τα παιδιά που κερδίζανε τότε πήγανε, τα παιδιά του Νηπιαγωγείου και του Δημοτικού πήγαν σε ένα κάμπ, δηλαδή πήγαν σε ένα αγροτουριστικό θέρετρο για Παρασκευή Σαββατοκύριακη. Και τα παιδιά του Γυμνασίου και του Λυκείου που κερδίσαν οι πρώτοι 3 πήγαν στις Βρυξέλλες στο Κοινοβούλιο. Αυτό ήταν το τόνο του. Από εμάς τους πολίτες της Σπάρτης. Εδώ είναι έξω από τη Σπάρτη, είναι ακριβώς στο 4ο χιλιόμετρο. Η φωτογραφία είναι λίγο παλιά. Υπάρχει αυτό που λέει πώς μπορεί να οδηγηθείς να πας σε αυτό που θα δείτε τώρα. Και αρχίζουμε τώρα πώς μπορεί να δουλέψει αυτό το μοντέλο στον Άπλο, στην Τρίπολη, στη Σπάρτη, στην Μύκονο, στην Τίνο, στην Πάτρα, στο οπουδήποτε. Πας και βρίσκεις ένα χώρο, αυτό που έχουμε κάνει, με ένα παλιό, εγκαταλειμμένο, φαλιρισμένο ξυλουργικό εργοστάσιο. Αυτό που είναι. Και δεν μπορούμε να το νοικιάσουμε αυτό το πράγμα. Ο ιδιοκτήτης λέει με χαρά. Εδώ βλέπετε φωτογραφίες του 2012, πώς στήσαμε τότε όλο το εκπαιδευτικό κομμάτι. Οι φωτογραφίες μιλάνε από μόνες τους. Περιοδικά, εφημερίδες, Γαλλή, Τιτανέλια, όλα αυτά που βλέπετε τα έχει φέρει πλέον ο κόσμος. Δεν έκαναμε εμείς απολύτως τίποτα. Εμείς απλώς περιμέναμε με 2 υπαλλήλους τότε να πετύχει το πείραμα. Τι είναι το πείραμα, στείνεσαι, ανοίγεις εδώ την πόρτα και λες περιμένω να μου φέρει όλες διαχωρισμένα τα πράγματά του. Πλάκα δεν κάνεις. Αφού έχει το κάδο απ' έξω, τα πετάει απ' έξω σιγά που τα φέρνει 4 χιλιόμετρα. Πάμε με ένα στοίχημα. Δηλαδή, πάμε να δούμε ένα πιλωτικό μοντέλο. Δεν θα πει δεν γίνεται. Όλα πρέπει να τα προσπαθήσεις. Από όταν ανακοινώθηκε 8 Απριλίου του 2012 ότι άνοιξε αυτό το πράγμα, που ήταν Κυριακή, έγιναν και κάποια γένεια, τις πρώτες μέρες δεν σας κρύβω καμία παρένθεση στην παρουσίαση, δεν ήρθε κανένας.
που τα λέω κανένας. Η απογοήτευση ήταν απίστευτη σε όλους, στον οποίο δεν ήρθε κανένας. Εγώ το παρατήρησα, θα σας την πω, με όλη μου την αγάπη. Συγγνώμη, γιατί πού το ξέρω άλλο να έχει διαχωρίσει και να αξίζει ο κόπος να φέρει διαχωρισμένα σε 3-5 μέρες τα προϊόντα του σπίτι του σε σένα που διάνυξε σήμερα. Δεν είναι. Περιμέναμε όμως, και από στατιστικά σας το λέω, που απεδείχθηκε αυτό, την τρίτη εβδομάδα, δηλαδή την Δευτέρα μετά 3 εβδομάδες, έγινε ο χαμός. 50 αυτοκίνητα εμφανίστηκαν. Γιατί πλέον ορίμασε σε κάποιους η ιδέα, συγκέντρωσαν υλικά, γέμισαν με αυτοκίνητα και τα φέραν. Έτσι έγινε. Έτσι ξεκίνησε. Όλα αυτά από την πρώτη μέρα μέχρι και σήμερα καταγράφονται τα πάντα. Μεγάλο το κόστος. Καταγράφεται πώς λέγεται, αργυρόπλος. Μάλιστα, τι μας έφερε σε αυτά. 1, 2, 3, 4. Ζυγίζονται όλα, καταγράφονται, πληρώνεται. Γίνεται παρακράτηση χαρτοσύμου 2,4%. Όλοι αυτοί, εκατοντάδες χιλιάδες χαρτάκια από 2012 μέσα. Αυτό ξέρετε γιατί γίνεται. Για να μην γυρίσει κάποιος κάποια στιγμή να μου πει το φας πρόστιμο επειδή έχει το χαδά σε Σπάρτη. Θα πάμε τότε μέχρι τα ευρωπαϊκά δικαστήρια για να αποδείξω αποδεδειγμένα υπάρχουν συγκεκριμένες οικογένειες, συγκεκριμένη διαδικασία η οποία εδώ και χρόνια εκτρέπει συγκεκριμένα κιλά και ποιότητα υλικά. Θα μου πείτε, πλάκα κάνεις, δεν θα το πλάκα. Άμα τρέχω εγώ στον δρόμο να πάω στο σπίτι μου 180 χιλιόμετρα